Το Roblox ετοιμάζει μία από τις μεγαλύτερες αλλαγές στην ιστορία του. Η πλατφόρμα πρόκειται να χωριστεί σε 3 διαφορετικές κατηγορίες. Τι σημαίνει αυτό? Σήμερα θα δούμε όλα όσα γνωρίζουμε μέχρι στιγμής. Μέχρι σήμερα όλοι οι παίκτες βρισκόταν ουσιαστικά στην ίδια πλατφόρμα, το Roblox εννοείται. Τώρα το Roblox θέλει να χωρίσει την εμπειρία ανά ηλικία, δηλαδή ξέρω εγώ θα κάνει το Roblox Kids, το Roblox Select αν το λέω σωστά και το κανονικό Roblox. Λοιπόν, θα σας πω ακριβώς τι σημαίνει αυτό. Αυτές είναι οι κατηγορίες που μόλις σας είπα. Το Roblox Kids, το Roblox Select και το κανονικό Roblox για μεγαλύτερους παίκτες. Και οι ηλικίες που θα έχει το κάθε Roblox είναι οι εξής. Η κατηγορία Roblox Kids τέλος πάντων απευθύνεται στα μικρότερα παιδιά. Θα υπάρχουν περισσότεροι περιορισμοί, πιο αυστηρός έλεγχος περιεχομένου και λιγότερες δυνατότητες επικοινωνίας και αυτά. Τέλος πάντων, στόχος τους είναι να γίνει η εμπειρία πιο ασφαλής για τους μικρούς παίκτες. Το Roblox Select. Η κατηγορία Roblox Select θα λειτουργεί ως ενδιάμεσο στάδιο. Οι παίκτες θα έχουν πρόσβαση σε περισσότερα παιχνίδια, λειτουργίες, αλλά θα εξακολουθούν να υπάρχουν μερικοί περιορισμοί ανάλογα με την ηλικία. Δηλαδή, θα μπορούμε, εγώ δηλαδή που είμαι 13, θα μπορώ να παίζω παιχνίδια όπως Murder Mystery και τέτοια, αλλά δεν θα μπορώ να παίζω παιχνίδια 18+, ξέρω εγώ. Οκ. Λοιπόν, τώρα το κανονικό Roblox. Οι μεγαλύτεροι παίκτες που θα παίζουν κανονικό Roblox θα συνεχίσουν να έχουν την ίδια εμπειρία Roblox όπως είχαν όλοι μέχρι στιγμής. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι θα έχουν πρόσβαση σε περισσότερο περιεχόμενο, περισσότερες δυνατότητες επικοινωνίας και λιγότερους περιορισμούς και αυτά. Λοιπόν, πιστεύω η δική μου γνώμη είναι, από τη μία πλευρά, η αλλαγή μπορεί να κάνει το Roblox πιο ασφαλές για τα παιδιά. Από την άλλη, κάποιοι παίκτες, είμαι και εγώ ένας από αυτούς, φοβούνται ότι θα δημιουργήσει περισσότερους περιορισμούς ή ότι θα επηρεάσει ορισμένα παιχνίδια. Π.χ. τα Roblox Kids, εγώ θα μπορώ να παίξω Murder Mystery, ξέρω εγώ, αλλά τα παιδιά δεν θα μπορούν. Η αλήθεια είναι πολύ σπαστικό αυτό, αλλά κοιτάξτε, επειδή έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα με το Roblox, όπως αυτό για όσους το έχετε δει με ένα παιδί που έχασε τη ζωή του εξαιτίας του Roblox εδώ στην Ελλάδα, οπότε εντάξει, πιστεύω αυτός είναι ο λόγος. Μέχρι τώρα έχει γίνει στην Ινδονησία, στην Αυστραλία, στη Νέα Ζηλανδία και στην Ολλανδία. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Εσείς παιδιά τι είναι καλή ή κακή αλλαγή που θα κάνει το Roblox? Γράψτε τη γνώμη σας στα σχόλια και κάντε εγγραφή για περισσότερα Roblox νέα, άμα θέλετε να κάνω και άλλα τέτοια βίντεο σαν αυτό. Αυτά, bye!